Είμαι η Ρένα Ζαέρα από την Αττική Πολιτιστική Εταιρεία και σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε στη συνέντευξη τύπου του Θεάτρου Πέρα από τα Όρια στην τελευταία παραγωγή το λεγόμενη κομμωδία, The Infernal Comedy με τον Τζον Μάρκοβιτς και την Wiener Academy Orchestra υπό τον Μάρτιν Χέζαντ. Θέλω να ευχαριστήσω τον Τζον Μάρκοβιτς, τον Μάρτιν Χέζαντμπορκ και όλους τους υπεύθυνους της ορχήστρας και της παραγωγής που αποδέχτηκαν την πρόσκλησή μας να έρθουν στην Αθήνα που, όπως συνηθίζω να λέω, σε μια Αθήνα στα πρόθυρα της κρίσης. It's just as if we're very happy to be here and looking forward to doing the show here in Athens, so I think we can go ahead and open up the floor to questions. Martin, do you want to say anything? Just waiting for any questions. Πολύ χαίρομαι ότι είμαστε πολύ ευτυχεί που βρισκόμαστε εδώ στην Αθήνα για την παραγωγή αυτή. Δεν θέλουμε να πούμε τίποτα. Δίνουμε το λόγο κατευθείαν σε εσά για να απαντήσουμε οποιοδήποτε ερώτημα. Just a question. I mean, being in the mind of John Malkovich has always been a puzzling yet favorite topic for many of us journalists, myself included. Now, John Malkovich being in the mind of a serial killer, how puzzling is that for you? Well, I don't think for any character you're really in the mind of anyone. They're, for the most part, fictional creations, and even if they're not fictional creations, you could never enter anyone else's thought process anyway. So for me, it's like doing anything else I do. Καταρίνα Χατζάκη από το Athens International Radio. Ήθελα να σας πω ότι το να είσαι στο μυαλό του Τζον Μάρκοβιτς είναι κάτι ιδιαίτερα συναρπαστικό για μας και λύνει και πάρα πολλά προβλήματα. Όλοι οι δημοσιογράφοι, εμείς συμπεριλαμβανομένοι. Το ερώτημα λοιπόν είναι πώς είναι τώρα ο Τζον Μάρκοβιτς να βρίσκεται στο μυαλό ενός κατά συρροήν δολοφόνου. Η απάντηση λοιπόν είναι ότι δεν νομίζω ότι μπαίνει κανείς ποτέ στο μυαλό πραγματικά κάποιου. Όσο το πλήσω σε οποιοδήποτε ρόλο είναι πραγματικά μυθοπλασία. Δεν είναι τίποτα άλλο παρά μυθοπλασία. Άρα, ακόμα και αν δεν είναι απολύτως μυθοπλασία, δεν νομίζω ότι ποτέ κανείς μπορεί να μπει στο μυαλό και τις συνοητικές διαδικασίες οποιοδήποτε άλλο. Άρα, το οτιδήποτε κάνω σε αυτό το ρόλο είναι ακριβώς το ίδιο που θα έκανα και για οτιδήποτε άλλο. Οτιδήποτε άλλο κάνω στη ζωή μου. Hello. You have choose the vice or vice has chosen you. You have a lot of roles that there are with of a bad. It's something that you like. They think that you look like someone who is familiar. Some characteristics of vice, this. I do lots of things. Although I'm asked that question nearly every day of my life, so it's somewhat fatiguing. I can't really respond to it anymore. It's just too old. So. Πραγματικά, επειδή είναι ένα ερώτημα το οποίο με θέτουν σχεδόν καθημερινά, πλέον αισθάνομαι πάρα πολύ γέρος. Είναι μια ερώτηση που πραγματικά με κουράζει. Ούτως ή άλλως κάνω πολλά πράγματα στη ζωή. Hello, Mr. Markovich. My name is Vicky Hanji from Alpha TV Channels. It seems to me that you love theater more than the big screen.
Why is that, and what's the difference? How do you feel when you play in the theater? Well, they're, to me, they're not really comparable. Theater and film are two completely different things. So, as Martin and I were speaking the other night when we were in Tarragona, movies for an actor are more like playing one note of a symphony per day. That might very well be interesting and present certain challenges, but it's not like playing the symphony. And I look at it like that. But to me, the two forms are not even really cousins. They really are completely unrelated. And I like both. But for the actor, it's fairly impossible to have a sense of momentum when you do a movie. So let's say a movie is sort of like pushing a boulder up a hill, and a play, at least a good one, on a good night, is like holding on to a runaway train. Quite different things. Γεια σας, Βίκη Χατζή από Αλφα TV. Κύριε Μάρκοβιτς, βλέπουμε ότι προτιμάτε πολύ περισσότερο το θέατρο από τον κινηματογράφο. Γιατί συμβαίνει αυτό, πώς αισθάνεστε, ποια είναι τα συναισθήματά σας σχετικά με το κάθε μία από αυτές τις δύο μορφές έκφρασης. Η απάντηση λοιπόν είναι ότι πιστεύω δεν υπάρχει καμία απολύτως σύγκριση μεταξύ θεάτρου και κινηματογράφου. Το συζητούσαμε μάλιστα τις προάλλες και με τον Μάρτιν, ερχόμενοι εδώ. Πραγματικά δεν υπάρχει σύγκριση. Ο κινηματογράφος, το να δηλείς μια κινηματογραφική ταινία, είναι σαν να παίζεις μια μοναδική νότα από μια συμφωνία την ημέρα. Μπορεί να είναι ίσως ενδιαφέρον και ίσως να αποτελεί και πρόκληση αυτό, αλλά πάντως σίγουρα δεν παίζεις ολόκληρη τη συμφωνία μέσα σε μια βραδιά. Οι δύο μορφές θεωρώ ότι πραγματικά δεν πλησιάζουν, συγγενεύουν σχεδόν καθόλου. Δεν θεωρώ ούτε καν ότι είναι ξαδέρφια. Θεωρώ ότι είναι και απόλυτα άσχετοι μεταξύ τους. Μου αρέσουν και οι δύο αυτές τις μορφές, στην αλήθεια. Αλλά για έναν ηθοποιό είναι πραγματικά σχεδόν αδύνατο να αποκτήσει αυτή την ορμή, αν θέλετε, την ροπή, την κίνηση την οποία μπορεί να έχει πάνω στη σκηνή, παίζοντας σε κάποια κινηματογραφική ταινία. Θα μπορούσα να κάνω ένα σχετικό, αν θέλει, μια σχετική σύγκριση, λέγοντας ότι το να γυρίσεις κάποια ταινία είναι σαν να προσπαθείς να ανεβάσεις έναν ακόλουθο πάνω σε ένα λόφο. Ενώ αντίθετα το να παίζεις ένα θεατρικό έργο σε μια καλή βραδιά, εάν όλα πάνε πάρα πολύ καλά και το σταθείς, είναι πραγματικά σαν να είσαι πάνω σε ένα τρένο full speed, το οποίο είναι σε απόδραση.